Καλύτερη μπύρα. Κοίταξε, εγώ η αλήθεια είναι, καλοκαίρι πιο πιτσιρικάς, όταν πήγαινα παραλία έπαιρνα full την Καρύμπ. Όσοι την ξέρετε, Καρύμπ. Απλά τώρα εδώ θα φαίνεται σαν να είναι sponsor, οπότε. Λοιπόν, κάτσε λίγο. Οτιδήποτε είναι για να μου πείτε ότι είναι sponsor, θα τα βάλω μπροστά, έτσι ώστε να μην έχουμε ένα sponsor, αλλά να έχουμε πολλούς. Νερά Κρήτης. Κορώνα. Alpha Industries. iPhone. Κάτσε, τι άλλο να κάνουμε sponsor. Τσαντάκι Adidas. Εδώ. Εδώ, chat. Εδώ. Αυτό το stream είναι μόνο sponsor, έτσι. Μόνο sponsor. Και σε αυτό το σημείο να πω ότι αν υπάρχει οποιαδήποτε εταιρεία εν Ελλάδη θέλει να βρίσκεται στη θέση αυτών των προϊόντων ή με κάποιο λογότυπο κάπου στο stream και στην περιγραφή του live stream θέλει να υπάρχει το link από το site της, μπορεί να μου στείλει σχετικό email στο teos.gmail.com για να τα βρούμε. Παρ' όλα αυτά, αν εσείς οι εταιρείες προτιμάτε να πηγαίνετε να δίνετε τα 5.000 σε agency και αυτοί να τα δίνουν σε creator και να έχετε μηδενική ανταποδοτικότητα στα λεφτά που δίνετε για να προβληθεί η εταιρεία σας και να χαίρεστε με κάτι εικονικά νούμερα από μποτάκια, και αυτό δικαίωμά σας είναι. Αλλά αν θέλετε, μπορείτε να φέρεστε και εδώ. Εντάξει, κάνουμε και ένα μικρό shout-out. Οκ. Ίδιος, ναι, θέλουμε ένα εκπαιδευτικό βίντεο edit. Μπουκάμισο πιάτσας παραλιακής. Λοιπόν, τσάτ, κάτσε να ξαφορέσουμε τα έργα. Είναι φίλοι μας. Είναι φίλοι μας. Είναι φίλοι μας. Λοιπόν, κάτσε να το ξαναβάλουμε από πίσω. Ωραία.